Πάμε. Είμαι έτοιμος. Πάμε αριστερά. Πάμε αριστερά. Πάμε αριστερά σου λέω. Λοιπόν, καβάλα. Ω, πατάς, περίμενα λίγο. Έχω βάλει γωνία με έτοιμος. Κόψε λίγο. Έχω κόψει. Πάμε σιγά σιγά. Ωραία. Αριστερά. Ωραία, καλά. Μέσα και τα δύο τώρα. Κάνε μία Μίτσο. Κρατήσου ρε Μίτσο. Αυτό. Απ' την κανιά. Απ' την κανιά. Κάνε ρε Μίτσο. Έλα πάνω μαζί τώρα. Περίμενε. Έλα πάνω. Σηκώσει. Έλα τώρα. Είσαι έτοιμος. Καβάλα. Περίμενε. Κατσόφιες. Είμαι έτοιμος. Είσαι έτοιμος. Ναι. Ωραία, πάμε. Περίμενε. Ωραία. Γυγίσου, αριστερό. Ωραία. Γυγίσου, μη φοβάσαι. Όχι. Δώστε και τα δύο. Ωραία. Και τα δύο. Ωραία. Πάμε. Όπα. Αριστερό. Έλα, κατευθύνει.